Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου και πάσεν Χριστό ημών αδελφότητο. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως πάντων των εν της ιερής ημών αγώσει, υπέρ πίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων και πεσόντων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, παμπλημένοι μα εκουσιόνται και ακουσιών. Επιδεόμεθα υπέρ του διαφυλαθήνε την Αγίαν Εκκλησία και την πολιτάσκην και πάσαν πόλη και χώραν από οργής μνημού μου καταποντισμού και όχι μαχαίρας εξεδρόμους αμαρτύρων εμβίλων πολέμων και ουσαλάξων και υπέρ του ηλιονευμένη και διάδακτο και νέσαι των αγαθών και φιλάκρων θεονιμών του αποστρέφει και διασκεδάσεων πάσαν του γενώσεων κατημονήλων μέσων και ήσασε ημάς εκ της επιτιμένης δικαίας αυτού απειλής και λαΐσε ημάς. Κύριε ελέησον. Αγίων πανευθύμων Αποστόλων των Αγίων Εμβόξων κανίκων μαρτύρων των οσίων και θεοφόρων πατερών ημών του εν Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπους Αντερχώρας και Χρυσοστόμου που και τη Θείαν αυτού μισαγωγίαν επιτελέσαμε των Αγίων και δικαίων Θεοπατρών Ιωακήμ και Άγης και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Να έρθει ο Πρόεδρος να μας πει ένα λόγο για αυτή την Αγία και Μεγάλη μέρα που το έθνο μαθητικό απελευθερώθηκε και κήρυξε την Επανάσταση. Εδεσιμότατε, κυρίες και κύριοι, 25η Μαρτίου 1821, διπλή εορτή, ημέρα εορτασμού και τιμής για την Παναγία μας και ημέρα μνήμης του μεγαλείου του λαού μας. Γιορτάζουμε τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, εορτή καλών ειδήσεων για την γέννηση του Σωτήρα Χριστού και τη λύτρωση των ανθρώπων από το σκότος του θανάτου και της αμαρτίας, αλλά και τη λύτρωση του γένους μας από το σκότος του Οθωμανικού ζυγού. Οι Έλληνες χριστιανοί πολέμησαν για την ελευθερία τους με αδάμαστο σθένος και γενναιότητα. Υπό το Οθωμανικό ζυγό γεννήθηκαν και πέθαναν με το όραμα της ελευθερίας, το όραμα που διατύπωσαν οι αγωνιστές στις προκηρύξεις τους. Ομοφόνος αποφασίσαμε όλοι ή να ελευθερωθούμε ή να αποθάνουμε. Η Αγία Ελευθερία η θάνατος συγκλώνησε την Ευρώπη και ταρακούνησε το θρόνο του Σουλτάνου. Η Ορθοδοξία, η θέληση της απελευθέρωσης από τον Οθωμανικό ζυγό και η ελληνική εθνική συνείδηση συνέβαλαν στη συνοχή του αγώνα. Ο Διονύσιος Σολωμός χαιρετίζει τη θρησκεία ως δύναμη που εμπνέει το λαό. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης κάλεσε σε αγώνα υπέρ πίστεως και πατρίδος. Ο Μακρυγιάννης γράφει «Λευθέρωσαν την πατρίδα όλοι αυτοί οι αγωνιστές που με θρησκεία και την πίστη στο Θεό». Ο Κολοκοτρώνης είπε «Όταν πιάσαμε τάρματα, πρώτα είπαμε υπέρ πίστεως και ύστερα υπέρ πατρίδος». Η Ελληνική Επανάσταση είναι μια Ευρωπαϊκή Επανάσταση. Έχει οικουμενικό χαρακτήρα, καθώς συνδέεται με τα πλεονεκτήματα της διεθνοποίησης του αγώνα τους. Και γένετο Ελλάς, τιμή και δόξα στους αγωνιστές Θεόδωρο Κολοκοτρώνη ή Κιταρά, Οδυσσέα Ανδρούτσικο,
Αθανάσιο Διάκο, Παπαφλέσσα, Καραϊσκάκη, Λασκαρίνα, Πουπουλίνα, Ματώ Μαυρογέννους, Σουλιώτισσες, Μεσολογγίτισσες, γυναίκες της φοιτητικής εταιρείας και τόσες άλλες μορφές του αγώνα, με τη βοήθειά τους, το υπόλοιπο όνειρο υλοποιήθηκε. Για ελευθερία έγινε πραγματικότητα. Και σήμερα οφείλουμε να επαγρυπνούμε και να τα εφυλάξουμε ως άξιοι συνεχιστές της παραδόσης των προγόνων μας, τις ιδέες που υποκίνησαν την Επανάσταση του 1821. Από τα κόκαλα βγαλμένοι των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένοι, χαίρο χαίρο ελευθεριά. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάκτριτες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επιμών. Και μη εις εν έγκυς ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έσυν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυστον και τα στιχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ή ο Θεός ημών ο κατάβασης άδειν και τα σώδιν αγίσας των πεπεντημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου, τότερ ανάπαυστον. Και δικαία και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αυσή και άκραντος Παρθένος, εις Θεόν αφράστος Κύρισασαν, πρέσβευε ήρθε τους οφείλετας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελέος του δεομεθάσου επάκουστον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ αιωνίας μνήμης και μακαρίας αναπαύσεως των εν της ιερής ημών αγώστην υπέρ της φύσεως και της πατρίδος ημών, ευκλαιώς αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόδων, πατέρων και αδελφών ημών, και υπέρ της συγχωρηθήν αυτής, πάντλημενημα εκουσιώνται και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξας φυκάς αυτών εν τα ειδική αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών, και άφηση των αυτών αμαρτιών βάρτης τόθο θανάτου βασιλεί και Θεό ημών επιστόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Κύριου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο Θεός των δυνάμεων, ο συντρίβων πολέμους εν υψηλό βραχίων, ο δια της αρίστου ενασκοπήσεως και του εκουσίου πάθους του μονογενούς του Υιού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού πρωτικόστας και δείξας ημίν, ότι η αήτη θυσία έπεται η νίκη και το σταυρό ακολουθεί η Ανάσταση, επάκουσαν ημών δεωμένους εις εις ισχύος, και της εις φιλανθρωπίας ισχύος μεν, είναι το έθνος ημών διαφυλάτων από νίκης εις νίκη, οδηγής και αποδόξης εις δόξας ανάγης. Φιλανθρωπίας δε είναι τα στοιχά των υπέρ της φύσεως και της πατρίδος ημών, ευκλαιώς
τα πνεύματα ως νέφος ημών, όδε περίφητε και των οξέων αυτών, η τα όρια της πατρίδος ημών, των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Καλημέρα, λοιπόν. Θα επακολουθήσει η κατάθεση στεφάνων. Αρχίζει η αναμέτρηση από εκπρόσωπο της κοινότητας. Ο κύριος Πρόεδρος. Εκ μέρους της Εθνικής Αντίστασης. Εκ μέρους του φόρου. Και τέλος, εκ μέρους του Μουσείου. Θα παρακαλέσω ενώπιον του συγγενείς. Και τώρα τον εθνικό ύμνο μας όλοι μαζί. Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίροχαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίροχαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίροχαίρε ελευθεριά. Καλό. Ο παππού. Οι δυο σας εκεί με τον Τζονιά. Έλα Τζονιά μέσα.